Δήμαρχε Χρήστο Κομματσιάρη, κύριε Φώτο Βαραλιάκο, κύριε Προσκέλη Άλαβε, πρόσωπο του κυρίου Κουλκουδίνα, κυρία Σοφία Μαυρίδου, αντιπεριφερειάρχη μας. Κύριε Αντιδήμαρχη, κυρία Αντιδήμαρχε Πολιτισμού και εκπρόσωπο του ΠΟΤΑΠ. Είπα πολιτισμού, συγγνώμη, τουρισμού. Συγγνώμη. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Χλενέ Δημήτρη, κύριε Ηλία Πολύζο, κύριε Δημοτική Σύμβουλη, τον φίλο μας τον Γιώργο, τον Ιαννίδη, να μην μακρηγορούμε λοιπόν. Κύριοι Δημοτική Σύμβουλη που έχουμε αναφέρει, κύριε Περιφερειακή Σύμβουλε, κύριε Ιακώβουλε, κυρία Δεστά, Ζαγή, καλώς ήρθατε. Κύριοι Πρόεδροι των τοπικών κοινοτήτων, δεν ξέρω αν έχει κάποιος. Εκπρόσωπο του Δημητηρίου, κύριε Δημήτρη Μπάζρα, που είσαι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου και πρόεδρος του Μεταποιητικού Τμήματος. Κύριε Πρόεδρε της Αντιπολίτευσης του Δημητηρίου, κύριε Χατζηχρηστοδούλου Ηλία. Το Γενικό Γραμματέα καλωσορίζω του ΟΠΕΚΑΜΠ, τον κύριο Θεοδοσιάδη Σαράτη, τους Προέδρους των Πολιτιστικών και Αθλητικών Συλλόγων, την κυρία Ευγενία Πιδενίδου, την κυρία Κερασίδου, τον κύριο Χαλκίδη, και αν μου ξεφεύγει κάποιος από αυτούς, ζητώ συγγνώμη. Ήρθατε όλοι μαζί και δεν πρόλαβα να τα σημειώσω όλα. Κύριε Θανάση Ματζούκα, συντοπίτη μας από στράτη της Ελληνικής Αστυνομίας, αντιστράτηγος, είναι μαζί μας. Οι κύριοι χορηγοί μας, που θα σας τους αναφέρουμε στο τέλος. Κυρίες και κύριοι, μέλη του σωματείου μας, καλώς ήρθατε. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε. Δεν θα σας κουράσω μια μικρή παράγραφο για το τι κάναμε μέχρι τώρα στο σωματείο μας τη φετινή χρονιά πέρασε. Πρώτα απ' τον κύριο Χρήστο Κομπασιάρη, καθώς και των αρμόδιων αντιδημάρχων την αίθουσα του σωματείου, όπου μέσα σε αυτή ήδη έχουμε κάνει κάποια σεμινάρια όπως λογιστικές και φορολογικές ενημερώσεις και για το εργατικό δίκαιο. Μας ζήτησαν τα μέλη που ασχολούνται με την εστίαση να κάνουμε μια ενημέρωση σχετικά με τα πνευματικά δικαιώματα, ένα μποναμά που έχει βγει τώρα τελευταία. Το κάναμε πράξη και αυτό. Όπως επίσης στις 6 Απριλίου θα κάνουμε ένα σεμινάριο σχετικά με τις πρώτες βοήθειες. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε και την κυρία Σοφία Μαυρίδου που μας βοηθάει, για άλλη μια φορά μας βοηθάει, όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος, για την χορήγηση μέρος από τις ατζέντες που σας μοιράσαμε, είναι για την περιφέρεια. Όπως επίσης και το φυλάδιο που θα δημιουργήσουμε τις επόμενες ημέρες είναι στην παραγωγή του, όπου το φυλάδιο αυτό θα τυπωθεί και θα διανεμηθεί. Στην επόμενη εταιρεία που θα θέλαμε να βραβεύσουμε είναι η Φωτοσχολική. Μια οικογενειακή επιχείρηση που ξεκίνησε με ένα όραμα και εξελίχθηκε απασχολώντας πλέον δεκάδες άτομα σε τρεις ενεργές επιχειρήσεις. Η ιστορία της ξεκινά το 1994, όταν ο ιδρυτής της, Παυλόπουλος Αριστίδης, έκανε τα πρώτα του βήματα στον χώρο της σχολικής φωτογραφίας. Το 2000 η Φωτοσχολική πήρε τη σημερινή της μορφή και έκτοτε έχει καταφέρει να καθιερωθεί ως η κορυφαία εταιρεία παραγωγής σχολικών αναμνηστικών και φωτογραφιών σε όλη την Ελλάδα. Με τα χρόνια η επιχείρηση κατάφερε να εξυγχρονιστεί στις δομές της σε άριστο και ύψιστο βαθμό, διατίθοντας πλέον μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας. Η διαδικασία παραγωγής ακολουθεί μια κάθετη εργοστασιακή δομή, όπου η πρώτη ύλη μετατρέπεται στο τελικό προϊόν με απόλυτη ακρίβεια και ποιότητα. Παράλληλα, η Φωτοσχολική αισθάνεται βαθιά ευθύνη απέναντι στον τόπο της, το Αιγίνιο, το οποίο στηρίζει έμπρακτα, προσφέροντας δεκάδες θέσεις εργασίας και συμβάλλοντας στην ανάπτυξή του. Είναι τιμή της που είναι μέσα που με τη δουλειά της το όνομα του Αιγινίου ακούγεται σε όλη την Ελλάδα. Η απόψινή βράβευση είναι μια αναγνώριση της προσπάθειάς της, αλλά και ένα κίνητρο για τη συνέχιση και ακόμη μεγαλύτερη διάθεση και δημιουργικότητα. Θα παρακαλέσω τον Δήμαρχο και τον Άρη τον Αριστίδη να έρθει για την τιμή. Μανιτάρια Κολυνδρού. Η επιχείρηση Μανιτάρια Κολυνδρού ιδρύθηκε το 2003 από τον κύριο Δριστά Θωμά, με 6 θαλάμους παραγωγής εκείνη την εποχή, παραγωγής μανιταριών. Σταδιακά η μονάδα έφτασε να έχει 40 θαλάμους παραγωγής και ένα συσκευαστήριο με ψυκτικούς θαλάμους.
Παράγει συμβατικά και βιολογικά μανιτάρια πλευρό τους. Η επιχείρηση είναι πιστοποιημένη με το σύστημα διαχείρισης Global Gap και η μονάδα παράγει 450 τόνους μανιταριών ετησίως, τα οποία διαθέτει σε όλες τις μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ και ένα σημαντικό ποσοστό στα Βαλκάνια. Η επιχείρηση είναι οικογενειακή και απασχολεί περισσότερα από 20 εργαζομένους. Παρακαλώ την κυρία Φωτεινή και την κυρία Σοφία Μαυρίδου. Ξέρω πως δουλειάζει, θέλω να το πιστώ. Είναι μια δύσκολη μέρα, έτσι, με πολλές πίπες. Παρ' όλα αυτά δεν μπορούσαμε να μην έρθουμε να τιμήσουμε καταρχήν τον Δημήτρη, τον Εμμανουηλίδη, τον αγωνιστή, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και όλους τους επαγγελματίες. Σε βάζω ιεραρχικά γιατί ξεκινώ έτσι όπως πρέπει να ξεκινήσω. Σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι προσκεκλημένοι για να μην ξεχάσω, αγαπητοί φίλοι και φίλες, επαγγελματίες της Βόρειας Πιερίας, τον Δήμαρχο, γιατί είναι ο Δήμαρχος της περιοχής. Δήμαρχε, προσπαθούμε και στηρίζουμε τους επαγγελματίες της περιοχής σου, στηρίζουμε πραγματικά το Δήμο Πύρινας Κολυμπού. Από την προηγούμενη θητεία, μετά το 19, έγινε μια πολύ σημαντική συνάντηση εδώ με τους επαγγελματίες, με τον Δημήτρη. Έγιναν πάρα πολλές προσπάθειες, τις οποίες με την συνεργασία των βουλευτών μας κάποια πράγματα δεν κοινωνήσαμε, όμως έχουν γίνει. Αναφέρθηκε πάρα πολύ και ουσιαστικά και στην ατζέντα για το ημερολόγιο εδώ των επαγγελματιών, καθώς επίσης και σε μια πρωτοβουλία έχουμε εδώ την εκπρόσωπο του ΠΟΤΑ, την Αντιδήμαρχο Τουρισμού, την κυρία Μαρία την Αμπροζίδου. Ξεκινήσαμε λοιπόν να κάνουμε αυτό το φυλάδιο, δίνοντας εύστοχα αυτό που πρέπει να δώσουμε στη Βόρεια Πιερία. Μιλάμε για την ανάπτυξη της περιοχής, κάνοντας και αναφέροντας χαρακτηριστικά τον υδροϊδιότοπο της Μεθόνης. Πριν λίγες μέρες ήταν η μέρα εορτασμού. Η βοήθεια και τη συνέργεια των Δήμων και των υπολείπων, όλων μας, θα προσπαθήσουμε να αναδείξουμε καταρχήν την περιοχή, αλλά πρωτίστως να δώσουμε φως, λύσεις, με τη βοήθεια όλων, σε προβλήματα και αιτήματα των επαγγελματιών της Βόρειας Πιερίας. Καλή και ευλογημένη επαγγελματική χρονιά και συγχαρητήρια σε όλους αυτούς που θα βραβευτούν, αλλά συγχαρητήρια και για αυτούς που κάνουν τις προσπάθειες για να βραβευτούν. Να είστε πάντα καλά, καλή συνέχεια και πολλούς χαιρετισμούς από τη νέα μας Περιφερειάρχη, την κυρία Νανάκη Λαϊδωρά. Είναι η Δένης Κατασκευαστική. Η Δένης Κατασκευαστική δραστηριοποιείται στον κλάδο των κατασκευών, δημοσίων και ιδιωτικών έργων, καθώς και στην παραγωγή έτοιμου σκυροδέματος από το 1993, ξεκινώντας από το Αιγίνιο. Η εταιρεία αναπτύχθηκε δυναμικά στα μεγαλύτερα κατασκευαστικά έργα σε όλη την Ελλάδα και πολύ συχνά βλέπουμε το Δένης σε πολλά από τα μηχανήματα αυτά σε όλη την εθνική οδό και όχι μόνο, διατηρώντας υψηλά πρότυπα ποιότητας και αξιοπιστίας. Και παράλληλα εκτείνανε την δραστηριότητά του στον τομέα του real estate, αναλαμβάνοντας την κατασκευή πρώτης κατοικίας και εξωτικών κατοικιών. Τα τελευταία χρόνια λοιπόν η εταιρεία έχει στραφεί στην αγορά ακινήτων, εστιάζοντας την ανακαίνιση, ανακατασκευή και ενοικίαση, προσφέροντας σύγχρονες και λειτουργικές λύσεις που αντικατοπτρίζονται στις ανάγκες της αγοράς. Τον Σάκη το Δένη, τον ιδιοκτήτη της εταιρείας, και τον κύριο Παραλιάκο, τον πρόεδρο της κοινής μας, να έρθει για την τιμή. Εγώ θέλω να συγχαρώ καταρχάς το Διοικητικό Συμβούλιο και τον Πρόεδρο για αυτές τις πρωτοβουλίες και για τον απολογισμό που είναι πλούσιος. Και βλέπω ότι υπάρχει απολογισμός και υπάρχει στόχευση για την επόμενη χρονιά, μιας και είμαστε στην αρχή της νέας χρονιάς, του 2025. Η υγεία παρέστη δημιουργικότητα σε όλους τους επιχειρηματίες, σε όλα τα σχετικά. Τρία φωτεινά παραδείγματα επιχειρηματικότητας βραβεύτηκαν σήμερα και είναι και άλλοι πολλοί, δεκάδες, και θέλουν να γίνουν και χιλιάδες άλλες επιχειρήσεις στην Βόρεια Πιερία. Γι' αυτό έχουμε ένα κοινό στόχο και σκοπό και οι βουλευτές και οι περιφερειάρχες και ο Δήμαρχος και εσείς πρωτίστως να πάμε τη Βόρεια Πιερία ακόμη πιο ψηλά με κάποιες συγκεκριμένες δράσεις που πρέπει να γίνουν. Υπάρχουν κάποιες λύσεις, πρέπει να ενωθούμε όλοι και μονιασμένοι και αγαπημένοι να τις εκδικήσουμε. Και νομίζω ότι είμαστε όλοι προς την ίδια πλευρά. Καλή και δημιουργική χρονιά σε όλους σας, με υγεία πάνω απ' όλα και κοντά στο σωματείο για να διεκδικούμε και να εκδικήσουμε ακόμα περισσότερα. Καλή διασκέδαση. Ευχαριστώ. Κύριε Προσκόβο, να
Καλησπέρα σας και από μένα. Για την οικονομία χρόνου θα υιοθετήσω το πρωτόκολλο των προλαλήσαντων. Αγαπητέ Πρόεδρε, να σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς και τις ευχές για τη νέα χρονιά του βουλευτή μας του Σπύρου του Κουλκουδίνα. Να έχετε όλη η υγεία για εσάς και τα αγαπημένα σας πρόσωπα, να έχετε προκοπή στα σπιτικά και στις δουλειές σας. Ξέρουμε ότι η επιχειρηματικότητα πέρασε δύσκολα χρόνια τα προηγούμενα, αλλά πιστεύω ότι έρχονται καλύτερες μέρες. Η δική μας δουλειά είναι να έχουμε ανοιχτές τις θύρες των γραφείων μας και να έχουμε ευήκοα όντα απέναντι στα προβλήματά σας, ώστε να μπορέσουμε όσο το δυνατόν και εμείς, με τις μικρές ή μεγάλες μας δυνάμεις, να βοηθήσουμε προς μια καλύτερη κατεύθυνση, σε ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά μας εδώ στη Βόρεια Πιερία. Να είστε όλοι καλά. Να είστε καλή χρονιά. Τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Κουμπασιάρη και από τον πρόεδρο του Κοινοβουλίου, τον κύριο Πίτσια. Θα βάλουμε στην κεντρική πλατεία του Αιγινίου μία οθόνη όπως αυτές που υπάρχουν στο Πανήγυρι, στην οποία οθόνη από τη μία πλευρά θα παίζει live όσο καιρό είναι η πελαργή, από τη στιγμή που θα έρθουν και καθαρίζουν τις φωλιές τους, μέχρι τη στιγμή που αναπαράγονται, γεννούν και μαθαίνουν τα μικρά πουλιά να πετάνε. Θα βλέπουμε live 24 ώρες το 24ωρο αυτό που συμβαίνει εκείνη τη στιγμή, έτσι ώστε οι τουρίστες που θα έρθουν να μπορέσουν να παρακολουθούν κάτι που είναι εκείνη τη στιγμή, κάτι που δεν μπορείς να το δεις, κανένας δεν μπορεί να το δει γιατί εκεί πάνω που είναι. Και επίσης ο κύριος Πίτσας μας υποσχέθηκε, κύριε πρόσωπε, μας είχε υποσχεθεί ότι θα αγοράσει και το λογισμικό και την κάμερα που θα δείχνει απευθείας αυτό το εγχείρημα. Αυτό είναι λοιπόν στα άμεσα σχέδιά μας που ελπίζω να προλάβουμε μέχρι τις 15 Μαρτίου, προτού έρθουν τα πουλιά και μετά δεν κάνει να τα ενοχλούμε. Θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήρθατε. Θέλω να ευχαριστήσω πιο πολύ από όλους την Αντιπρόεδρο, την Μαρία Τικαντσίδου, τον Ταμεία, τον Γενικό Γραμματέα, τον Γραμματέα του Συλλόγου μας, τον Θόδωρο του Κουρέα, τον Ταμεία μας, τον Παναγιώτο Λανάρα, τον Σάκη τον Κρεμίδα, τον Βασίλη τον Λακασάκη, τον Δήμο τον Κορέα, που ο Δήμος Κορέας γέννησε γυναίκα του εχθές και γι' αυτό δεν βρίσκεται εδώ. Τους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά που είναι συνεργάσιμοι και με βοηθάνε και εγώ να παίρνω στήριξη πάνω σε αυτό. Θα μοιραστούν πιτάκια, δεν θα έχουμε κλήρωση όπως άλλες φορές για να μην καθυστερούμε. Θα μοιραστούν πιτάκια. Μέσα υπάρχουν δύο δώρα. Το ένα είναι μία ιστοσελίδα. Το ένα του φλουρί είναι μια ιστοσελίδα αξίας 1.000 ευρώ plus από τον κύριο Μαγούδη Στέφανο, τη Soft Expert, και το άλλο δώρο είναι ένα ταξίδι, δύο διανυκτερεύσεις στη Χαλκιδική από τον κύριο Σιμόπουλο, από την Travel Group. Σας ευχαριστώ πολύ, καλώς ήρθατε, καλή χρονιά και για τους σας. Συγγνώμη αν ξέχασα κάποιον, το άνθρωπος είναι αρκετό. Σε όλες και όλους σας. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα από αυτό το πόσο, από αυτή την υλικότητα, από αυτό το θεσμό του Δημάρχου να είναι σήμερα σε ένα αναγνωρισμένο σωματείο της Βόρειας Πιερίας, της Πιερίας και όλης της Ελλάδος. Σεβαστοί πατέρες, δεν θα αναφερθώ σε προσκεκλημένους και επισήμους, γιατί όλα τα χρόνια η εμπειρία μου, χωρίς να προσβάλλω κανέναν, έδειξε ότι αυτό κουράζει και τις συνδημότισσες και τους συνδημότες. Άποψη δική μου, μπορεί μερικοί να λένε το αντίθετο. Εγώ πιστεύω ότι αφήνουμε σε τέτοιες εκδηλώσεις, σε τέτοιες στιγμές κανένα στον κόσμο να χαρεί, να χορέψει και να διασκεδάσει. Εύχομαι χρόνια πολλά, καλή χρονιά, Πρόεδρε. Είμαι βέβαιος και σίγουρος ότι σταθήκαμε δίπλα σου και οτιδήποτε χρειαστείς και πριν αλλά και τώρα και στο μέλλον, οτιδήποτε χρειαστείς, όσο θα είμαστε ησυχία, θα είμαστε δίπλα σου. Ό,τι ζητήσεις. Ζήτησες κάτι, σε είπα ναι. Θα το πεις μάλλον και στο μικρόφωνο, ναι, δεν σε προλαμβάνω και δεν σε υποτιμώ. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλα τα αγαπημένα μας πρόσωπα, σε εσάς εδώ προσωπικά, καλή χρονιά, δημιουργική, συγχαρητήρια όχι μόνο σε αυτές τις τρεις επιχειρήσεις που βραβεύτηκαν σήμερα, αλλά και σε όλες τις επιχειρήσεις, γιατί είναι ο πνεύμονας, είναι οι πνεύμονες της Βόρειας Πιερίας με την απασχόληση εργαζομένων. Φανταστείτε αυτά τα εργοστάσια να μην υπήρχαν, αυτές τις επιχειρήσεις. Θα πηγαίναμε πάρα πολύ πίσω, ήδη πρέπει να κάνουμε κινήσεις για να φέρουμε κόσμο στη Βόρεια Πιερία. Ήδη αυτές οι επιχειρήσεις δίνουν πάρα πολλές θέσεις εργασίας. Πιστεύουμε για το καλύτερο. Πρόεδρε, και εσένα και το ΔΣ, συγχαρητήρια μέσα από την καρδιά μου. Ο Θεός ημών πάντοτε νύχια και στους αιώνας των αιώνων. Ο λόγος σου, ως δεξαμένη τον λόγο σου, διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας, η φύση των όντων επάνω σας,
τα των ανθρώπων ήθικα και κόρτισας, βασίλειον ιεράτευμα πατερόσιε, Χριστός εστε ημίν το μέγα έλεος. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Γεωργίου και πάσης, της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ο Θεός επίσημον και διαδόξαση, ο εναγκάλες του δικαίωσιμων βαστακτήνε καταδεξάμενος διατηρημών σωτηρίαν και αναστάσει εκ των νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναφράντου και Παναμού Μαγίας Αυτομητρός δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, των Αγίων Εδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Εδόξων Μεγάλων Μαρτύρων Γεωργίου, του Τροπεοφόρου και Δημητρίου του Πρωτοκλήτου, του Αγίου Δόξου Αποστόλου Ανδρέου του Πρωτοκλήτου, της Οσίας Μητρός ημών Θεοδόρας, της εν Αλεξανδρία των Αγίων και Δικαίων, Θεοπατώρων Ιακήμ και Άνης και πάντως σου των Αγίων ελεήσει και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Χρόνια πολλά και ευλογημένη και καρποφόρα πνευματικά καινούργια χρονιά. Κυρία Άννα, παρακαλώ. Μαρία. Καλησπέρα και από μένα, σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, κύριε εκπρόσωποι της αυτοδιοίκησης, ότι η καρδιά της Ελλάδας χτυπά στην ελληνική περιφέρεια. Σε κάθε μικρό τόπο, στα χωριά μας, στα ορεινά τα χωριά μας, εκεί είναι η Ελλάδα. Γι' αυτό λοιπόν δεν είναι ίσως η κατάλληλη μέρα, νομίζω ότι έχει ακουστεί και πάρα πολλές φορές και διαστόματος του ίδιου του Πρωθυπουργού του Κυριάκου Μητσοτάκη, αλλά και του Υπουργού Ανάπτυξης του Τάκη Θεοδωρικάκου, ότι ξεκινάμε ένα πρόγραμμα, ένα πολύ σημαντικό πρόγραμμα στήριξης και ανάπτυξης για όλη την ελληνική περιφέρεια και κυρίως για τις παραμεθόριες περιοχές. Έτσι λοιπόν όλοι μαζί θα προχωρήσουμε, θα είμαστε συνταγμένοι με ενότητα και αλληλεγγύη ώστε να δώσουμε ακόμη μεγαλύτερη ζωντάνια στην περιφέρεια της πατρίδας μας. Θέλω να ευχηθώ στο Σωματείο των Επαγγελματιών της Βόρειας Πιερίας υγεία, προκοπή, καλές δουλειές και φυσικά σε όλες και σε όλους εσάς μια καλή και ευλογημένη χρονιά με χαρά, αγάπη, ενότητα, προκοπή στα σπιτικά σας. Χρόνια πολλά, καλή και ευλογημένη χρονιά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δώσεις πως είναι η ζωή